Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity. Καλημέρα. Ο αγώνας είναι για τρίτη χρονιά που διοργανώνεται εδώ στην Ιγρήτα. Έχουμε τρέξει και τις 3 φορές και τις 2 φορές που έχουν γίνει ως τώρα. Συγχαρητήρια στη Λάμψη που μπορούσε να οργανώσει ένα τέτοιο αγώνα εδώ στα μέρη μας. Είναι η τιμή μας για τον τόπο μας. Όσο για το αυτοκίνητο είναι ένα απλό 16άρι, 8βάλβιδο. Δεν έχουμε πολύ δύναμη, τρέχουμε για το χόμπι μας, καθαρά για το χόμπι μας, για τον γιο μας, την κόρη μας, καθαρά γούστο. Υπάρχει κάποιος ο οποίος βοήθησε τη συμμετοχή? Ναι, υπάρχει καφετέρια Άναξ, το ζαχαροπλαστείο Σοκολάτο του Βασίλη του Μπάτσκο, το παρατήριο γόνων καυσίμων BP, Μπαλντήρας, Σνακ Μπάρ ο Τόλης, ο κουμπάρος μου ο Γρηγόρης και ο Τέλης Γεψανίδες, ο Πασχαλούδης ο Νίκος Πόμπες Πετρελαίου, ο Καρατσουπαλίδης ο Δημήτρης, ο οποίος με έχει φτιάξει και τα αμάξια που είναι από το Δάτο Καβάλας. Αυτοί και με βοηθούν όσο μπορούν τα παιδιά. Και με τη συμμετοχή και με φτιάχνουν κάποια πράγματα χωρίς να χρειάζεται να με βγει να δώσω κάτι από την τσέπη μου. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που μπορούν αυτές τις εποχές να βοηθήσουν οικονομικά.